Γεια σας, σήμερα παίζουμε αυτό το παιχνίδι. Ωραία. Καπουτσίνο, ασασίνο, τουμ σαχούρ. Αυτό είναι δύσκολο. Αυτό. Έχει βάλει ένα καπουτσίνο. Μπρ παταπίμ. Ρελιλί ραλιλά. Πονμπίνι κονδίνε. Μπουρμπαλόνι λουλ. Μπουρμπαλό. Όχι. Κάτσε να το διαβάσω. Όχι. Λάβα Σατουρνίταν. Σατουρνίταν. Λατουρνό Σατουρνίταν. Φρόκο καμένο. Όχι. Ωραία, αναλογώ. Τον σαχόρ. Δίκους, μπίκους, μπίκους, αλλά αυτό λέγεται, αυτό και το λέει δίκους, μπίκους. Χάλι, δεν είναι έτσι. Και αν το κάνω έτσι, δεν τελειώνει το βίντεο. Τι, το έχω βάλει 180 δευτερόλεπτα. Απλά εγώ τώρα θα το κλείσω λίγο μόνος μου και αυτό θα το κλείσω. Βίντεο το λέω αυτό το λέω. Θα βάλω ένα τελευταίο. Αυτό. Γεια.